ακούσω μια δυνατή καλησπέρα. Καλησπέρα! Μπράβο, έτσι, ωραία. Είμαι ο Φασουλής. Είμαι εκεί. Αλλά όταν είμαι στη σκηνή, για να σας μιλήσω για ιστορίες του παλιού καιρού, μ' αρέσει να με λένε Φασουλή. Ο Φασουλής ο Παραμυθάς. Απόψε, θα σας πω ένα παραμύθι με βασιλιάδες, πριγκίπισσες και πρίγκιπες, μάγους και νεράιδες. Αν είστε έτοιμοι για τούτη την ωραία ιστορία, πείτε όλοι μαζί ένα δυνατό ναι. Ωραία, ξεκινάμε. Μια φορά και ένα καιρό, τα παλιά τα χρόνια, τότε που υπήρχαν βασιλιάδες και βασίλισσες, πρίγκιπες και πριγκίπισσες, μάγισσες και υπότες. Ήταν ένας πρίγκιπας, ο πρίγκιπας Ροδόλφος, που ήταν ξακουστός και για τα πλούτη του και για την ομορφιά του. Όλη μέρα κάθονταν μπροστά σε ένα καθρέφτη και θαύμασε την αρχοντιά του. Πώς του έπεφτε η στολή του, και αν το καπέλο του έγινε αρκετά, με το φτερό του να σηκώνεται στο πλάι. Έλεγε σε όλους πόσα τάλιρα χρυσά είχε μέσα στο σεντούκι και πόσα ακόμη θα του δώσουν οι υπήκοοι του, που πλήρωναν τους φόρους. Ο σύμβουλος του γνωμοδότιος, που τα άκουγε όλα αυτά, τον είχε προειδοποιήσει πως κάποτε θα το πληρώσει, που επιφανευόταν για όλα αυτά που είχε. Πως η Μοργάνα, η μάγισσα η καρδιά, ζήλευε τους τυχερούς ανθρώπους, που είχαν πλούτο και ομορφιά, και ίσως μια μέρα να του έκανε κακό. Και να του βγήκε αληθινός ο γνωμοδότιος. Γιατί η μάγισσα Μοργάνα μια μέρα άκουσε τον Ροδόλφο που καυσόταν πάλι και του έκανε μια νύλα τρομερή, καθώς τον καταράστηκε να γίνει. Αλλά μην σας πω όλη την ιστορία εγώ, παιδιά. Καλύτερα να σας αφήσω να δείτε τη συνέχεια και τον τελειώσει πάλι εδώ θα είμαι. Γεια σας τώρα και θα τα ξαναπούμε. Bye bye. Ακόμα μια ωραία μέρα ξεκινά. Ο καθρέφτης Καθρεφτάκιος μου με έδειξε σε τέλεια φόρμα. Και πώς μου πάει η στολή, τέλεια είναι απάνω μου. Ωραία παιδί μου, δεν μου βρίσκω ούτε ένα ψεγάδι. Τι τυπική μεγαλοπρέπεια. Μετά το πρωινό μου στη βεράντα, θα πάω να μετρήσω και τα χρυσά, τα τέλεια, τα χθεσινά, πριν τα βάλω στο σεντούκι μου. Όλα μου πάνε πρίμα. Κι άσε τον γνωμοδότιους να μου γκρινιάζει ότι παρακασκέπε για όλα το ταπούκο. Σιγά τα λάχανα. Κι αυτό στη θέση μου το ίδιο θα έκανε. Με τα πολλά τα πικικίνια. Πρωί-πρωί άρχισες να καφιέσαι πάλι για όλα τα πλούτη σου και για την ομορφιά σου. Μωρέ, εσύ δεν παίζεσαι, μυαλά δεν βάζεις. Γιατί, κυρία Μοργάνα, τι πειράζει, εσύ είσαι κοντζά μάγισσα. Για μένα τι σε κόφτει, σε πείραξα καθόλου. Αφού όλα όσα λέω είναι αλήθεια. Να μην καφιέμαι κιόλας. Άσε με να χαρώ τα νιάτα μου και όλα μου τα πλούτη. Αμάν πια. Θα σου δώσω και λογαριασμό. Το πουλάκι μου δεν θέλει να δίνει και λογαριασμό. Μου φαίνεται πρέπει να πάρεις ένα μάθημα γερό για αυτή την ξυπασιά σου. Στάσου να σκεφτώ. Το βρήκα. Με το 3 τα μάγια μου
Θα σε κάνουν βάτραχο. Να δούμε, σαν βατραχάκι πάλι θα καφιέσαι τότε. Όλη σου τη ζωή θα την περάσεις μέσα σε τούτο εδώ το μικρό ποταμάκι. Και αντί για καφισιές θα κάνεις μπρέκεκεκ σκουάξ σκουάξ. Όχι που τόλμησες να πεις πως δεν θα δώσεις και λογαριασμό. Με το 1, με το 2, με το 3, βάτραχος γίνε τώρα εδώ! Όλη η ησυχία μου, έπαθα ο έρθος. Πάνε όλα. Παρακαλώ, Μάγισσα Μοργάνα, λύσε τα μάγια σου και σοκίζομαι, δεν θα το ξανακάνω. Λύσε τα μάγια σου να χαρείς. Τώρα πια είναι αργά. Ό,τι λέει, δεν ξελέει. Κάτσε μια ζωή βάτραχος να σκέφτεσαι τι έχασες. Μιας και τόλμησες μαζί μου να τα βάλεις. Δεν το πιστεύω το κακό που έπαθα. Ολόκληρη η ζωή μου θα την περάσω βάτραχος μέσα στο ποταμάκι. Να τρώω μύγες και να τσαλαμουτάω στα νερά. Πάμε τα πλούτσι μου κι όλη η ομορφιά μου. Το πολύ πολύ μεζές να γίνω για κανένα πελαργό. Αμάν, κι άλλη μάγισσα. Καλά ξεπερδέματα. Ποιο κακό με περιμένει ακόμα. Ησύχασε, πρίγκιπα Ροδόλφε. Κακό δεν θα σου κάνω. Είμαι η καλή μάγισσα, η Αστέρο. Είδα τη συμφορά που σου είχε σαν τάβαλες με τη στριμμένη τη Μοργάνα. Μπορεί να είναι συναδέλφισσα, αλλά δεν τη φωνεύω όταν κάνει αδικίες στους ανθρώπους. Δεν θα έπρεπε να σε τιμωρήσει έτσι σκληρά. Θα έπρεπε πρώτα να σε προειδοποιήσει. Και να έρθει τη τιμωρία και αργότερα, αν δεν έχασες μυαλό. Ας είναι ό,τι έγινε. Πάντως, τα μάγια της δεν μπορούν να τα καλάσουν και να σε ξανακάνω άνθρωπο όπως πριν. Βλέπεις, είναι μια μάγισσα πιο δυνατή από μένα. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι μια ευχή. Κι αν πιάσει, τότε τα μάγια της Μοργάνας θα χαλάσουν και πρίγκιπας θα γίνεις πάλι. Σου εύχομαι λοιπόν μια κόρη να βρεθεί που θα σε συμπαθήσει έτσι όπως είσαι βάτραχος και κάποια στιγμή να σε φιλήσει. Μόνο με ένα φιλί από το στόμα μιας κοπέλας θα ξαναγίνεις όπως πριν. Το ξέρω, είναι δύσκολο, μα είναι το μόνο που μπορώ να κάνω για να λύσω τα μάτια της φοβερής Μοργάνας. Τώρα σ' αφήνω και πάω στις άλλες μου δουλειές. Άντε, και ελπίζω η ευχή μου σύντομα να πιάσει. Γεια σου και καλή σου τύχη. Τώρα μάλιστα, τύχη βουνό. Άντε να βρεθεί κοπέλα να φιλήσει ένα βάτραχο. Ούτε στον αιώνα τον άπαντα. Τι κακό με βρήκε. Νομίζω το μόνο που μου μένει είναι στο ποταμάκι να βουτήξω και να έχω τη ζωή ενός βάτραχου. Ενός πρίγκιπα βάτραχου. Τρομάρα μου. Άντε να βατραχίσει το πίδο και στα κρύα του λουτρού.
με υποθέσεις κρατικές, σαν βασιλιάς που είμαι, να έχω την ευθύνη για τα δημοσιονομικά. Ουφ, πελάδες, πως πάει το έλλειμμα και αν πρέπει να κόψουμε μισθούς, όλο ευθύνες και σκοτούρες στο κεφάλι. Αλλά ας είναι, σήμερα έχει γενέθλια και η κόρη μου, η Αλεξία. Πρέπει να το γιορτάσουμε, να της δώσω και το δώρο του. Κι ας είναι και κακομαθημένη και όλο απαιτήσεις, νερό δεν βάζει στο κρασί του το κορίτσι. Δύσκολος χαρακτήρας, μαζί και ψιλομύτα, σαν τη μάνα της. Αλλά είναι η κόρη μου και της έχω αδυναμία, της γλυκιάς μου. Άννα Μαρία, έλα εδώ μια στιγμή, βασίλισσά μου, έλα να σου πω. Βασιλιά μου, Κοκοβίνε, τι με θέλεις πάλι? Σου έχω πει να μην με διακόπτεις όταν δίνω δικοί σου υπηρέτες μου. Και στους θαλαμιπόρους της αυλής μας, της Βασιλικής. Λέει, ακούω. Μωρά στους υπηρέτες και πήγαινε να φέρεις την κόρη μας την Αλεξία, που έχει τα γενέθλιά της σήμερα, να κάνουμε γιορτή, να σβήσει τα κεράκια. Μα πρώτα θα της δώσω και το δώρο που πήρα ειδικά για αυτήν. Άντε πήγαινε να μου τη φέρεις. Σας διαταγάσεις, αφέντη μου. Όλε το λέσεις. Κάνε τούτο, κάνε τ' άλλο. Τέλος πάντων, πάω να τη φέρω. Είναι και χρονιά άλλα μέρα. Καλύτερα να μη συγχυστώ πρωί-πρωί. Έλα, καλέ μπαμπά. Τι θέλεις? Τόσο επίγον είναι. Άφησα και το χτένισμα στη μέση. Σήμερα που είναι τα γενέθλιά μου. Θέλω να άφησω εκεί, στην τρίχα. Τέλεια και βιάζομαι. Χρόνια πολλά, κοκόνα μου, γλυκιά μου Αλεξία. Θα τα εκατοστήσεις. Σου έχω και ένα δωράκι. Να, κοίτα, μια μπάλα από κρίσταλο χρωματιστό. Μοναδικό στο είδος. Φτιαγμένη ειδικά για σένα. Πάρτε. Αχ, τι όμορφη που είναι. Μόνο εγώ θα έχω τέτοια μπάλα από κρυστάλλινο φανταχτερό. Θα πάω, μόλις τελειώσω τα μαλλιά μου, να παίξω με την μπάλα κάτω στο ποτάμι να περάσει η ώρα μου με το παιχνίδι. Μέχρι που να είναι όλα έτοιμα για την γιορτή των γενεθλίων. Πες και κανένα ευχαριστώ, βρε κόρη μου. Είπανε, ευχαριστώ παρακαλώ. Είναι δείγματα καλής ανατροφής. Δεν πρέπει να σου διαφεύγουν. Ναι, καλέ μαμά. Τώρα δεν θα το έλεγα. Όλο παρατηρήσεις είσαι. Λοιπόν, μπαμπάκα μου καλέ, σε ευχαριστώ για την ωραία μπάλα. Ένα φιλάκι να σου δώσω. Πάω τώρα τις δουλειές να τελειώσω και μετά θα είμαι κάτω στο ποτάμι για να παίξω. Γεια! Και θα σας δω στο γιορτινό τραπέζι. Γεια! Έλα πίσω. Ωραία κοτσάμι γυναίκα έχει γίνει η κόρη μας και ακόμα ένα ευχαριστώ δεν λέει από μόνη της. Πρέπει να της το θυμίσεις. Άντε να δω και πώς θα βρει και κανένα καλό παιδί. Έτσι που σκέφτεται μονάχα τον εαυτό της. Τέλος πάντων, ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει. Πάω και εγώ τώρα για τις κρατικές της υποθέσεις και όλες τις ετοιμασίες. Σε αυτό το μέρος πάντα μου άρεσε να παίζω μόνη με τις φίλες μου. Και αυτή η μπάλα η κρυστάλλινη, η χρώματα που έχει καθώς το φως του ήλιου τη χτυπά. Να της δώσω μια για να τσουλήσει στο ποτάμι. Να, έτσι. Τι μακριά που πάει. Καλέ, θα πέσει στο ποτάμι. Μη, μπάλα μου σταμάτα, μη. Αχ, συμφορά μου. Έπεσε μέσα στα ματιά νερά. Χάθηκε μέσα στην τούτη. Ό,τι έπαθα η Έρμη. Πώς να την βρω τώρα, πώς. Μαμά μου, τι κακοπούματα. Καλή μου πριγκιπέσα, τι σου συμβαίνει, γιατί κλαις? Μαμά μου. Τι του το βάλει. Ένας βάτραχος που μιλάει με ανθρώπινη φωνή. Μπας και ονειρεύομαι. Χωρίς τα αλήθεια να συμβαίνει. Αλήθεια είναι καλέ, μπορώ και μιλάω. Μα
Τώρα γιατί και πώς, άστο, είναι μεγάλη ιστορία. Αλλά δεν μου πες, γιατί κλαις, τι σου στενοχωρεί? Α, είστε και περίεργος. Άσε με στη στεναχώρια μου, πατραχάκι πράσινο. Σιγά μην ανοίξουμε συζήτηση δυο μας. Σε ρωτάω, πας και μπορώ να βοηθήσω, το κλάμα σου να σταματήσει. Μην είσαι τόσο ακατάδικη, κυρά μου, μπορεί να σου βγει και σε καλό. Λοιπόν, αφού επιμένεις, να. Μου πες την πάνω με κρυστάλλινη μες στο ποτάμι. Μου την είχε δώσει για δώρο παπάς μου. Και εγώ η απρόσεκτη την έχασα μες στο νερό που τρέχει. Ορίστε, ικανοποιήθηκε η περιέργειά σου. Τότε μην ανησυχείς, μπορώ να ψάξω, να τη βρω και να τη φέρω. Το ποτάμι είναι το σπίτι μου, ξέρω την κάθε του γωνιά. Άντε λοιπόν, πού τη να μου τη φέρεις τότε? Μια στιγμή, μην βιάζεσαι. Εγώ θα σου τη φέρω την μπάλα την κρυστάλλινη, αλλά και εσύ θα μου δώσεις κάτι σαν αντάλλαγμα. Θέλω να μου υποσχεθείς ότι καθημερινά θα έρχεσαι εδώ στο ποταμάκι να τρώμε μαζί το μεσημεριανό. Να κάνουμε παρέα οι δυο μας. Τι λες, μπορείς τέτοια υπόσχεση να δώσεις, μα και να την τηρήσεις? Τι? Πώς τολμήσεις να μου ζητάς να κάνω κάτι τέτοιο? Σιγά και μην καταδεχτώ να κάνω παρέα με ένα πατραχάκι. Εγώ, ο Τζαν πριγκίπης Αλεξία. Δεν είμαστε καλά. Τότε βρες άλλο τρόπο την μπάλα σου να πάρεις πίσω. Εγώ σου είπα το αντάλλαγμα που θέλω. Διάλεξε και πάρε. Τώρα μάλιστα μου κάνεις και ενδιασμό. Έχει χάρη που είναι δώρο του παπά μου και δεν θέλω να το χάσω. Ορίστε, σου υπόσχομαι ότι θα έρθουμε το μεσημέρι να τρώμε και να κάνουμε παρέα. Άντε λοιπόν, δεν θα να μου τη φέρεις? Με τα χαράς, πριγκίπισσά μου. Σε 2 λεπτά είμαι πίσω. Ορίστε. Πάρε την μπάλα σου. Τώρα σειρά σου να τηρείς την υπόσχεση. Θα σε περιμένω από αύριο το μεσημέρι. Καλά, καλά. Θα έρχομαι όπως υποσχέθηκα. Βλέπεις, μια πριγκίπισσα πρέπει να τηρεί το λόγο της. Παρόλο που δεν έχω καμία όρεξη μας δεν κάνουμε παρέα. Ας είναι. Τώρα φεύγω να πάω στο παπά και στη μαμά μου που θα με περιμένει. Θα τα πούμε αύριο. Γεια! Γεια! Κι άλλο ένα. Η μαμά σκουντάει το γιο της για να ξυπνήσει το πρωί. Άντε γιώκα μου, σήκω να πάω σχολείο. Ο γιος της λέει, όχι, δεν θέλω να πάω. Αυτή τον ρωτάει, καλά, πες μου 2 καλούς λόγους που δεν θες να πας σχολείο. Και αυτός της απαντά, πρώτον, οι μαθητές με κοροϊδεύουνε και δεύτερον, οι δάσκαλοι δεν με χωνεύουν. Δεν έγινε και τίποτε, του λέει η μητέρα του. Σήκω, γιατί πρέπει να πας οπωσδήποτε. Πες μου 2 καλούς λόγους που πρέπει να πάω, της λέει ο γιος της. Και η μητέρα του απαντά. Πρώτον, είσαι 47 ετών και δεύτερον, είσαι ο διευθυντής του σχολείου. Πάστε καλώς, πατραχάκο μου. Πολύ ωραίο ανέκδοτο ήταν αυτό. Έσκασε στα γέλια. Πες μου άλλο ένα, πες μου. Άκου κι άλλο ένα, τελευταίο, σύντομο. Γιατί μόνο λίγες γυναίκες πάνε στον παράδεισο? Γιατί? Γιατί αν πηγαίνανε πολλές, θα γινόταν κόλαση. Λοιπόν, κύριε Πατραχάκο μου, ήμουν πολύ ανόητη τότε που δεν σε χώνευα. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα κάνουμε τόσο καλή παρέα μαζί όλο τούτο τον καιρό που γνωριζόμαστε. Από τότε που μου έπαιζες την μπάλα τη κρυστάλλινη μέσα από το ποτάμι και τρώμε κάθε μέρα το μεσημεριανό μαζί, είσαι ο πιο γλυκός άνθρωπος του κόσμου.
η μεγάλη μου συμπάθεια. Τόσο που λέω να σου δώσω και ένα φιλάκι εδώ στο μάγουλο. Ένα φιλί ευχαριστώ για όλες τις αστείς ιστορίες που μου λες. Θεέ μου! Τι είναι τούτο που συμβαίνει? Δεν είναι δυνατόν. Ο Βάτραχος ο φίλος μου έγινε ξαφνικά ένας ωραίος άντρας. Θα τρελαθώ. Δεν με γελούν τα μάτια μου. Μήπως είναι η φαντασία μου? Ησύχασε, γλυκιά μου Αλεξία. Δεν σε γελούν τα μάτια σου. Είμαι ο πρίγκιπας Ροδόλφος, που Βάτραχο με γνώρισες. Η μάγισσα Μοργάνα με είχε κάνει Βάτραχο για να με τιμωρήσει. Ευτυχώς, η καλή μάγισσα Αστέρο μου έδωσε μια ευχή. Να γίνω ξανά άνθρωπος όταν βρεθεί μια κόρη να μου δώσει ένα φιλί. Έτσι πως ήμουν Βάτραχος, κακάσκημος και λητσερός. Τώρα πια με το φιλί σου, τα μάγια λύθηκαν και γύρισα στην καλά μου. Όλον ετούτε τον καιρό που κάνουμε παρέα ήταν για μένα ό,τι πιο ωραίο έχω ζήσει στη ζωή μου. Σε συμπάθησα πολύ και αν μου επιτρέπεις, θα ήθελα και γυναίκα μου να γίνεις. Να ζήσουμε μαζί. Τι λες, με δέχεσαι για άντρα, Αλεξία? Τι ευτυχία! Ο φίλος μου ο Βάτραχος ήταν ένας μαγεμένος πρίγκιπας, που μάλιστα με τέλεια γυναίκα. Μα το ρωτάς, Ροδόλφε μου, με τα χαράς να γίνω η γυναίκα σου. Μάλιστα, λέω τώρα τα ευχάριστα να πάμε να πούμε στο παπά και τη μαμά. Νομίζω θα τους έρθει κόρπος, που η κόρη τους πρόκειται να παντρευτεί. Θα πέσω από τα σύννεφα που ο Βάτραχος ο φίλος μου ήταν ένας πρίγκιπας που με ζητά σε γάμο. Πάμε, Ροδόλφε, πάμε τα νέα να τους πούμε. Ελάτε και σας έχω νέα καταπληκτικά. Θυμάστε που σας έλεγα για το φίλο μου τον Βάτραχο και πως περνούσαμε ωραία? Λοιπόν, ο Βάτραχος ήταν ο μαγεμένος πρίγκιπας Ροδόλφος, που μόλις του έδωσα ένα φιλί, ξανά έγινε όπως πρώτα. Ένας ωραίος πρίγκιπας και μάλιστα με ζητά σε γάμο. Να γίνω κυρία Ροδόλφο. Και εγώ με τα χαρά στο δέχτηκα. Να είμαστε λοιπόν. Να είμαστε εδώ. Να έχουμε την ευχή μας. Τι λέτε? Αχ, Θεέ μου, τι ευτυχία ξαφνική με τούτη. Η κόρη μου είναι η Φούλα. Αχ, μου έρχεται ζαλάδα. Σβήνει το φως μου. Θα λιποθυμίσω. Σιγά βρε κόρη μου, μα το μαζεμένα μας άφησες. Δεν άντεξα στην αγάπη της μάνας σου. Κάτσε να της δώσω κανένα δυο καπελάκια να συνέλθει. Ήταν τούτο το ξαφνικό. Τι πάρα μεγάλη. Την ευχή μας να έρχεται και οι δύο. Και εμείς που λέγαμε πότε θα βρεις κανένα καλό γαμπρό. Εσύ βρε μεγαλούλησες. Τού να μην μας καθείς. Κόρη μου, να έχετε και οι δύο την ευλογία μου. Τώρα όμως που είσαι της πατριάς, πρέπει λίγο να γίνεις πιο καταδεκτική με τους ανθρώπους. Ήρθες σε τι καλό που σου βγήκε να καταδεχτείς παρέα να κάνεις με ένα πατρακάκι. Έτσι πρέπει να είσαι με όλους τους ανθρώπους. Καλή και προσινή. Τι λες, θέλω μια απάντηση. Θέλω να πάρεις θέση. Ναι, μπαμπά μου, μην ανησυχείς. Το έμαθα το μάθημά μου. Θα είμαι καταδεκτική με όλους. Κανέναν πια δεν θα περιφρονώ. Τα έφερε έτσι η ζωή και άλλαξε τροπάρι. Ορίνωσα νομίζω. Πεθερέ και πεθερά μου, τώρα θα επιτρέψετε να πάμε την Αλεξία στο παλάτι μου για τις ετοιμασίες. Να γίνει ο γάμος σύντομα. Να έχουμε ένα γλέντι αλυσμόνητο. Πρέπει πολλά να κάνουμε και σύντομα. Δώστε μας την ευχή σας για να αναχωρήσουμε. Την ευχή μας να έχετε! Την ευχή μας να έχετε!
Καλέ πάμε, τι περιμένουμε. Πρέπει και να αναράψω και μια τουαλέτα, άξια για την περίσταση. Πες την τουαλέτα. Τώρα θα μιλάει. Τελείωσε η ιστορία του πρίγκιπα Βάδου, του Ροδόλφου και της μικρής πριγκίπισσας της Αλεξίας. Ζήσαμε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Τώρα θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα με μουσική για να περάσει λίγο η ώρα για να δούμε ακόμη μία ιστορία καταπληκτική. Υπομονή και σε λίγο πάλι θα τα πούμε. Λίγο. Γεια σας και πάλι. Γεια σας. Δεν πιστεύω να αργήσα. Λοιπόν, τώρα θα σας πω ένα παραμύθι με τις περιπέτειες του Πίτερ Παν. Δεν ξέρετε τον Πίτερ Παν? Έναν ήρωα, όλοι θα θέλαμε να ζούσαμε τα κατορθώματά του. Μιας και ο κόσμος της αλήθειας είναι ωραία ψέματα και αλήθειες, που τη ζούμε με τη φαντασία μας, σαν να ήταν η πραγματικότητα. Αν είστε έτοιμοι για τούτη την ωραία ιστορία, πείτε όλοι μαζί ένα δυνατό ναι! Ωραία! Ξεκινάμε! Μια φορά και ένα καιρό ήταν ο Πίτερ Παν, ένα νεαρό αγόρι που ζούσε στη χώρα του Ποτέ, πάνω στο νησί του Ποτέ. Το νησί του Ποτέ ήταν και νησί των πειρατών, που κούρσευαν τα πλοία και έπαιρναν τους σταυρούς του. Ο Πίτερ Παν ήταν ένα αιώνιο παιδί με μαγικές δυνάμεις, που του είχαν δώσει οι νεράιδες του δάσου της χώρας του Ποτέ. Μπορούσε να πετάει στις λεωφόρους του ουρανού, ανάμεσα στα αστέρια και να ανήκει, καθώς κουβάλαγε πάντα μαζί του το μαγικό σπαθί που του είχαν δώσει οι νεράιδες, φτιαγμένο από νεραϊδόσχολοι. Μαζί με τους φίλους του πολεμούσαν τους πειρατές και τους νικούσαν πάντα. Μάλιστα, σε μια μάχη φοβερή, ο Πίτερ Παν έκοψε με το σπαθί του το χέρι του αρχικαπετάνιου, ενός άγριου πειρατή, που από τότε όλοι τον έλεγαν Καπετάν Γάτζο. Γιατί στη θέση του κομμένου του χεριού φόραγε ένα γάτζο σιδερένιο, γυαλιστερό και τρομερό. Ο Πίτερ Παν είχε και μια φίλη, τη Γουέντι, που την αγάπαγε πολύ και φρόντιζε να είναι ασφαλής στη χώρα του Ποτέ, που ήταν γεμάτη με κινδύνους από τους άγριους πειρατές.
Μαζί του ήταν πάντα βοηθός, η φίλη του η νεράιδα η Τίγκερβερ. Μια όμορφη μικρή τσακπίνα νεραϊδούλα που του έκαναν όλα τα χατήρια. Που εκπίδευε τις αποδοχές. Έτσι λοιπόν, παίρνει καιρός, ώσπου μια μέρα, η Wendy ένιωσε τα χρόνια πέρασαν. Ήταν καιρός να πάει να ζήσει στη χώρα των ανθρώπων, να συνεχίσει τη ζωή της με άλλες χαρές και άλλες δυνατότητες. Αποχαιρέτησε τους φίλους της, μιλώντας και τον Πίτερ Παν με ένα στερνό αντίο. Ο Πίτερ Παν στεναχωρέθηκε πάρα πολύ και έπαψε πια να βρίσκει τόσο όμορφη τη χώρα του ποτέ. Είπε και αυτός ότι ήταν καιρός να φύγει, να πάει να ζήσει τον ανθρώπων τη ζωή, τον κανονικό, που μεγαλώνουν κάποτε και ξεκινούν να δουλεύουν, να κάνουν οικογένεια, παιδιά και εγγόνια και να γερνούν καθώς περνούν τα χρόνια. Μεγάλος άντρας πια, ξύπναγε το πρωί, φόραγε την κραβάτα του, μαζί με το κουστούμι, έφτιαχνε το μουστάκι του, που χάναγε στον ύπνο και φόργε τη δουλειά. Όπου παίρναγε τη μέρα και γύριζε το απόγευμα κατάποπο στο σπίτι. Να φάει, να ξεκουραστεί και καμιά φορά βλέποντας τηλεόραση να αποκοιμηθεί. Αλλά παιδιά μου, είναι ώρα να σας αφήσω πάλι. Να δείτε μόνοι σας τη συνέχεια σε αυτή την ιστορία με μια ακόμα τελευταία περιπέτεια που του έτυχε του Πίτερ Παν σαν γύριζε από τη δουλειά μια μέρα. Όλο δουλειά και έρνοιες και σκοτούρες και σαν γυρίζει σπίτι, να είσαι μόνος. Με τα παιδιά, φευγάτε στα πανεπιστήμια, να πάνε να σπουδάσουν. Και η κυρά, και αυτή φευγάτε, να είναι στις μαμάς της, που είναι άρρωστη, για να την εφροντίσει. Του να πάρει. Πάλι με βγάλει κανητά θα την ευγάλει. Βραδιά. Αλλά σκάσω λίγο να ξεκουραστώ εδώ στο καναπέ, να βγάλω τα παπούτσια να ξεπιστούν τα πόδια μου. Ουφ, τι ανακούφιση. Μάλλον να ανοίξω και την τηλεόραση, να δω λίγο ειδήσεις. Και τι καιρό θα κάνει αύριο. Μήπως και κάθε μέρα τα ίδια ακριβώς δεν κάνω. Τα ίδια και τα ίδια. Αχ. Πού είναι τις νιώτης μου τα κατορθώματα. Ο Πίτερ Παν που πέταγα και ήμουν ανίκητος στη χώρα του ποτέ. Παρέα με τους φίλους μου, με τη Γουέντι, τη Γλυκιά και εκείνους και τους πειρατές που είχαν τους γερδιούς. Νιώθω και μια νύστα. Αχ. Ας πάρω ένα νυχτάκο. Βοήθεια! Βοήθεια! Πίτερ Παν, σώσε με! Ο καπετάν Κάτος με άρπαξε για να με πάει στη χώρα του ποτέ. Βοήθεια! Βοήθεια! Έλα εδώ, μικρή μου φοραδίτσα. Δεν μου ξεφεύγει. Γκουρ, δρόμο για τη χώρα του ποτέ. Και εκεί θα πάρω την εκδίκησή μου. Πού θα μου πάει ο φίλος σου. Ας έρθει να σε σώσει αν μπορεί. Τι ήταν αυτό. Αλήθεια. Άκουσα φωνές. Ήταν μόνο στο όνειρό μου. Τόσο πολύ θυμάμαι τα παλιά και αυτό με επηρεάζει. Ωραία. Τι όνειρο και τούτο. Βρε, τι τούτο πάλι, Τίγκερβερ μπροστά μου. Πώς βρέθηκες εσύ εδώ. Ξύπνα το κεχανά μου, σαν ένα σακί πατάτες μου έτοιμες. Χάλια είναι αυτά. Τέτοια ώρα και κοιμάσαι. Αχ, τι να σε κάνω, Ιέρη. Θέλεις επισκευή και πέταμα. Ξύπνα σου λέω, γιατί έχω νέα φοβερά. Τούτες οι φωνές που άκουσες, όνειρο δεν είναι. Ο άτιμος ο καπετάν Κάτσος βγήκε από τη χώρα του ποτέ
Κι ήρθε εδώ κάτω με ένα σκοπό μονάχα. Να αρπάξει τη Γουέντι και να την πάει πίσω στο πειρατικό νησί. Για ένα μόνο λόγο. Να σε κάνει να ακολουθήσεις τη φίλη σου. Να πας και εσύ εκεί και να σε μπαγλαρώσει. Θέλει να πάρει εκδίκηση για το κομμένο χέρι. Ποτέ του δεν εξέθεσε εκείνο που του έκαμες. Σε περιμένει άγριος. Και αν δεν βρας, τη Γουέντι θα σου λύσει. Αφού τότε την πρώτα του κρεμάσει από το μεσιανό κατάρτι. Αλίμονο, και τι θα γίνει τώρα? Πώς θα τη σώσουμε, μπορείς εσύ μονάχη? Τι αλίμονο και σε αλίμονο μου τσαμπουνάς? Ξέχασες ποιος είσαι? Κοντζάμ Πίτερ Παν και κλαψουρίζεις έτσι? Εσύ βέβαια θα τη σώσεις. Άντε, σήκω το χώρο σου και ετοιμάσου. Έχω μαζί μου όλη την νεραϊδόσκονη για να σε συνεφέρει. Σε 2 λεπτά πάλι ξανά θα είσαι ο Πίτερ Παν της νιώτης σου. Ατρόμητος και ζωηρός. Με δίψα για περιπέτεια, τόλμη και φαντασία. Μα πώς θα ξαναπάω στη χώρα του ποτέ, αφού έχω ξεχάσει να πετάω? Α, είσαι και κουφός. Βρε πάρε του εδώ την εραϊδόσκονη και τρέχει στην τουλάπα σου να βάλεις τη στολή σου. Ρίξε την εραϊδόσκονη επάνω σου και τσακ, θα γίνεις πάλι νέος, όμορφος και γενναίος, όπως τώρα. Γρήγορα, κάνε για να φύγουμε πετώντας. Ξέχασες πώς? Δεύτερο αστέρι δεξιά και μετά ίσια ευθεία, μέχρι να έρθει το πρωί θα έχουμε φτάσει. Δίχως να το καταλάβεις. Άντε και να προφτάσουμε πριν ο καπετάν Γάντζος κάνει το κακό. Τρέχω, για να προλάβω. Περίμενε εδώ να φύγουμε μαζί. Να σου φιλήσω βρε Σαχπίνα Αντίκερμπερ. Το όπες και έγινες. Να με ξανά, στις παλιές μου δόξεις. Νέος, ωραίος και ατρόμητος. Βρήκα και το χρυσό σπαθί μου. Τώρα είμαι έτοιμος να τακτοποιήσω εκείνο το κακούργο. Πάμε, να φύγουμε πετώντας. Με ένα μπουκάλι ρούμι στο χέρι, πίνουν γελαστοί, πίνουν γελαστοί. Όλο πίνουν και γελάνε, κι όλο πίνουν και γελάνε, Ωραίο γλέντι κάναμε και σήμερα λοστρόμο. Και ρούμι για όλο το πλήρωμα. Αχ, βάσε καλό μου. Αξέχαστο θα μου μείνει πάλι. Όλη μέρα πίνουμε τα ντερά μας και δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου. Ας κάτσουμε να ξαποστάσουμε. Τέλεια πήγε η μέρα. Και τη μικρή Γουέντι τσάκωσα και εκείνο το μασκαρά, τον Πίτερ Παν. Θα τον εφέρω στα λιμέρια μου για να τον κανονίσω. Εκδίκηση να πάρω που μου κόψε το χέρι αλητήριο. Θα το σουβλήσω σακ τα πόδι με το σπαθί μου και το γάτσο μου το φοβερό. Καπετάν Γάτσο, να μην με λένε αν δεν το κάνει. Αλλά δεν μου λέει Λοστρόμος. Πώς και έχεις Γάτσο? Καλέ μου καπετάνιε, θυμάσαι τότε που κουρσέψαμε εκείνη την ισπανική γαλέρα? Να, καθώς έκανα ένα ερεσάλτο, διαπάχτηκα από την δικαστή και ένας δρομιάρης Ισπανός, μου κόψε το χέρι. Καλά, δεν μου λέει. Το πόδι. Πότε το έχασε? Να, σαν μου κόψε το χέρι και έψα στη θάλασσα, να σου και ένας καρκαριάς. Μου άρπαξε και μου κόψε το πόδι. Μωρέ, μπράβο τύχη. Καλά όλα αυτά. Το μάτι, δεν μου λες. Πότε το έχασε γι' αυτό? Ας όψε το παπαγάλιο σου και τους σουγιές του. Ο παπαγάλος μου. Τι φταίει ο κακομοίρης? Να, ήταν η πρώτη μέρα που είχα βάλει το γάζο.
Σαν έπεσε μια κουτσουλιά στο μάτι με πάνω, ξεχάστηκα ανόητος, πήγα να το τρίψω και να το αποτέλεσμα. Μωρέ, τέτοιο βλάκα έχω για λεστρόμο. Ας είναι, άκου τώρα. Πήγαινε να φέρεις τη μικρή να την εδέσουμε στο μεσιανό κατάρτι. Γιατί κουράστηκα και θέλω να παρακινηθώ. Πήγαινε, περιμένε. Μάλιστα, κύριε αφεντικός, για τα γεια σου. Άντε προχώρα, δεν θα ξημερωθούμε. Κάτω τα ξερά σου, βρωμερέ κουσάρε. Άσε με είπα. Και να το ξέρεις, ο Πίτερ Παν θα έρθει να με σώσει. Κακό που έχει να βρει από το ξυσόφυτο σπαθί. Καλώς να κοπιάσει. Και τότε θα λογαριαστούμε με εκείνο το τσοκλάδι που τόλμησε και μου κόψε το χέρι. Άντε λεστρώμε, δέχτη. Πάμε τώρα να ξαπλώσουμε και να χωνέψουμε το ρούμι. Δεν φαίνεται ψυχή. Πρέπει όλα να κοιμούνται του καλού καιρού λόγω να σου κατάνεις. Την Βέντη την άφησαν μόνη, δεμένη στο κατάρτι. Άντε, τι περιμένεις. Όρμα να την ελευθερώσεις και να το σκάσουμε από εδώ, από τη σφυγγοφολιά των πειρατών. Κάνε γρήγορα, πριν μας πάρουν χαμπάρι. Καλά, ντε, πώς κάνεις έτσι. Πάω. Α, τι καλά. Ο Πίτερ Παν ήρθε να με σώσει. Γεια σου, καλέ μου. Το ξέρω πως θα έρθεις. Κόψε με γρήγορα του από τα σκηνιά. Τι νόμιζες, πως θα έπαιρνα ποτέ να σου κάνω κακό τούτο εδώ οι μασκαράδες. Πάμε να φύγουμε. Σας τσάκωσα. Τώρα δεν μου ξεφεύγεις, Πίτερ Παν. Θα σε κάνω σουβλιστό με τούτο μου το φοβερό σπαθί και το γάτζο μου το φοβερό. Για να δούμε ποιος θα γελάσει τελευταίος πάλι ο μασκαρά που πήγες να σκοτώσεις τη Wendy. Είμαι ο Πίτερ Παν. Μην το ξεχνάς. Έχω και το χρυσό σπαθί το μαγικό που να ανοίγει το όπως παλιά που σου κόψα το χέρι. Τώρα θα δεις. Με φάγες άτι με μπαμπέτσι με τούτο συνομαϊκό σπαθί. Πάει ο καπτεγάτσος, γλιτώστε με από αυτό. Μήπως και εσύ, Λοστρόμης, δεν δοκιμάζεις το σπαθί μου. Μαμά μου, όχι, μη. Πάμε λίγο να γλιτώσω. Πάμε να φύγουμε κι εμείς. Τώρα που οι πειρατές έχουν λουφάξει. Wendy, θα σε κουβαλήσω εγώ. Πάμε να φύγουμε πετώντας. Μπρος, φύγαμε. Τέλος καλό, όλα καλά πιτσούνια μου. Καλά που είχα το νου μου και πρόσεχα τι κάνει ο φοβερός σου καπετάν Γάτσος. Στο τσάκ τη σώσαμε τη Wendy. Τώρα θα φύγω κι εγώ. Τέλειωσαν οι δουλειές μου εδώ στη χώρα στον κόσμο των ανθρώπων.
Θα γυρίσω ξανά στη χώρα του ποτέ, που είναι νεράιδες όλες. Άντε, πείνασα, να πάω να φάω λίγο μέλι. Τσάω! Καλέ, Πίτερ Παν. Ευχαριστώ που με έσωσες από που πάρω τα δόντια. Και τώρα που είμαι ξανά, κανονικός άνθρωπος και διαβάς, να προσέχεις την υγειά σου. Είναι ώρα να πηγαίνω κι εγώ. Με περιμένουν σπίτι για να κάνω μουσακά. Και το κάνω μούρλια. Για να βρεθούμε, να έρθετε με τη σύζυγο από το σπίτι να πάμε όλοι μαζί. Σας περιμένω. Πάρτε τηλέφωνο και ελάτε να τα πούμε. Γεια σου και να είσαι πάντα καλά. Ουφ, τι περιπέτεια κι αυτή, τώρα στα γεράματα. Αλλά ας είναι, άξιζε τον κόπο. Για λίγο ένιωσα πάλι παιδάκι. Εξάλλου πρέπει να το παραδεχτούμε. Ήμουνα καταπληκτικός. Ήμουν εστιαστή στο σπαθί, στην Πρίο. Τι ωραία πέταγα, σαν το αεροπλάνο. Και η στολή επάνω μου ήταν τρέλα. Πήρα πάλι το κολλάρι. Το ξάπλωσα ανάσκελα το τραγοκαπετάνιο. Και έσω την κουέντη απ' τα χειρότερα. Όμως η ώρα πέρασε και με έπιασε η μέση. Ώρα να πάω να ξαπλώσω, να συνέλθω και απλά θα την κανήσω αργότερα. Όταν ο σπάχτης μου περάσει. Αρκετά για σήμερα. Παιδιά μου, τελείωσε η ιστορία του Πίτερ Παν. Του παιδιού που νίκησε τον πειρατή της χώρας του ποτέ. Ζήσαν αυτοί καλά και εμείς... Σας φιλώ όλους και καλή νύχτα σας. Να μας περάσετε χιλιάδες ιστορίες. Καταπληκτικές μπορούμε να σας πούμε.